κύπελλο μαραθώνος κλασική υποδρομία ύπους Κυπριακής εκτροφής 4 ετών και άνω θα διαγωνιστούν στις 2.450 μέτρα, ενώ βλέπουμε το κύπελλο που σε λίγο θα ανήκει στον ιδιοκτήτη του νικητού. Η υποδρομία έχει μείνει μόνο με 4 άλογα μετά τη διαγραφή του Rommel και του Challenger. Και βλέπουμε με τον αριθμό 2 τον Don Harry, το προϊόν του Electrical Wing και της Miss Vienna. Έναν ο διάριζος του Καϊρίνια Κάσελ και της Μαλούντας. Ο Άκης Χαραλάμπους με τον κύριο Παναγίδη για τον Δοχάριν στο Γάμμα Ιωάννου. Ο Dr. Χατζικώστας δίνει οδηγίες στο Δημητράκη Σαγαλίν για τον Twist and Shout. Τρία, ο Ηλίας Σερ του Paul Street και της Supernova. Πέντε, ο Twist and Shout του Caroline Stern και της Twist Again. Τα 4 άλογα που θα διαγωνιστούν για το έπαθλο μαραθώνος, την κλασική υποδρομία Cray One. Ο Χατζή Παναής με τον κύριο Νουφρίου για τον Ηλία Σερ στο Γιάνγκο Μπέπον. Και ο Σιμεού με τον κύριο Γεωργίου για τον Διάριζον στον Κόκον Νικολάου. Τα άλογα στο Στίβον. Η αφρόκρεμα των Κυπριακών. Ο Ηλίας Σερ με τον Γιάνγκο Μπέπον. Ο Δον Χάρις με τον Γάμμα Ιωάννου. Ο Twist and Shout με τον Δημητράκη Σαγαλή. Ο Διάριζος με τον Κόκον Νικολάου. Ξανά Twist and Shout. Ο Δον Χάρις. Διάριζος. Και ο Ηλίας Σερ πλησίον του μηχανήματος εκκινήσεως, όπου ο Πέπος έχει κατέβει. Και η μεγάλη στιγμή για το κύπελλο μαραθώνος πλησιάζει. Τα άλογα πλησίον του μηχανήματος εκκινήσεως. Πρώτος θα πάρει τη θέση του
Και πρώτος θα οδηγηθεί στο μηχάνημα κινήσεως ο Διάριζος, θα ακολουθήσει ο Ηλίας Σερ, ο Twist and Shout και τελευταίος στην εξωτερική ο Δον Χάρις. Από πλευράς του Έλληνος 4 αρρύθμια αναλογίες άλογα, δυστυχώς όμως ο αριθμός των αλόγων είναι πολύ μικρός για μια τέτοια μεγάλη υποδρομία. Διαρρήδος και θα ακολουθήσει ο Twist and Shout. Η Εφέρ και ο Δον Χάρις που θα συμπληρώσει τον Όμιλο και η αντίστροφος μέτρηση έχει αρχίσει από αυτή τη στιγμή και ο Αφέρης ετοιμάζει να θέσει τα 4 λόγια από τα διαλεγά του, ενώ όλα είναι έτοιμα για την εκτίμηση. Είναι υπό τα διαλεγά του Αφέρ του αυτή τη σημειοδοσία κίνησης και ο Διαρρήδος θα επιδιώξει να οδηγήσει με τον Twist and Shout, τον GSR και τον Δον Χάριν. Διαρρήδος, Twist and Shout, ο Ηλίας Σερ και τον Χάρις. Οι απόστασεις που θα διανύσουν είναι οι πιο μεγάλοι, όπως είπα, που συμμετέχουν τα άλογα, 2.450 μέτρα. Διαρρήδος, Twist and Shout, ακολουθεί πολύ εύκολα, στην τρίτη θέση είναι ο Ηλίας Σερ και ο Δον Χάρις τέταρτος. Πάντοτε Διαρρήδος και Twist and Shout, ο Ηλίας Σερ και Δον Χάρις. Διαρρήδος με τον Twist and Shout, τον Ηλία Σερ και τον Δον Χάρις δεν έχει αλλάξει τίποτε από την εκκίνηση, ενώ στη σειρά που ακολουθούν τα άλογα. Διαρρήδος, Twist and Shout και Ηλία Σερ, ενώ και ο Δον Χάρις είναι κοντά. Ο Διαρρήδος με τον Twist and Shout που σχεδόν συμπερπάζει και ο Ηλία Σερ είναι σε απόσταση βολής, όπως και ο Δον Χάρις. Γιατί ο πρώτος με τον τελευταίο είναι σε απόσταση 4 αλόγων, ενώ ο Διαρρήδος Διαρρήδος και Twist and Shout, Ηλία Σερ και Δον Χάρις παραδοχούν οι τρεις, φαντάζομαι, γιατί έχουν ακόμα να διανύσουν άλλα 1.200 μέτρα, ενώ ο Διαρρήδος με τον Twist and Shout, τον Ηλία Σερ και τον Δον Χάρις και ο Διαρρήδος με τον Twist and Shout, τον Δον Χάρις και ο Ηλία Σερ είναι στην τέταρτη θέση τώρα. Διαρρήδος πάντοτε, Twist and Shout, τον Χάρις και Ηλία Σερ. Και αρχίζουν να αναπτύσσονται. Ο Twist and Shout ήδη συγκαλπάζει με τον Διαρρήδο. Twist and Shout συγκαλπάζει, προηγείται αυτή τη στιγμή ο Twist and Shout. Διαρρήδος είναι δεύτερος, είναι ο Δον Χάρις και ανεβαίνει δυνατά και ο Ηλία Σερ. Διαρρήδος και Ηλία Σερ τώρα. Διαρρήδος και Ηλία Σερ. Ο Διαρρήδος έχει υπομονήσει. Twist and Shout και Ηλία Σερ. Twist and Shout και Ηλία Σερ. Και ο Ηλία Σερ ο Ηλία Σερ είναι εξωτερικός και τρίτος είναι ο Δον Χάρις. Ηλία Σερ πανεύκολα νικητής. Twist and Shout, Δον Χάρις και Διαρρήδος. Και ο Διαρρήδος θα επιδιώξει να οδηγήσει με τον Twist and Shout, τον GSR και τον Δον Χάριν. Διαρρήδος, Twist and Shout, ο Ηλία Σερ και τον Χάριν. Οι απόστασεις που θα διανύσουν είναι οι πιο μεγάλοι, όπως είπα, που συμμετέχουν τα άλογα, 2.450 μέτρα. Διαρρήδος, Twist and Shout, ακολουθεί πολύ εύκολα, στην τρίτη θέση είναι ο Ηλίας Σερ και ο Δον Χάρις τέταρτος. Πάντοτε Διαρρήδος και Twist and Shout, ο Ηλίας Σερ και Δον Χάρις. Διαρρήδος
Twister Shout, τον Ηλία Σερ και τον Χάρη δεν έχει αλλάξει τίποτε από την εκκίνηση, ενώ στη σειρά που ακολουθούν άλογα, διαρρίζοντας Twister Shout και Ηλία Σερ, ενώ ο τον Χάρη είναι κοντά. Ο διαρρίζος με τον Twister Shout που τον συμπερπάζει και ο Ηλίας Σερ είναι σε απόσταση βολής, όπως και ο Χάρης. Γιατί ο πρώτος με τον τελευταίο είναι και απόσταση 4 αλόγων, ενώ ο διαρρίζος και ο Twister Shout, Ηλίας Σερ και τον Χάρης παραδοχούν οι τρεις, φαντάζομαι, γιατί έχουν ακόμα να διανύσουν άλλα 1200 μέτρα, ενώ ο διαρρίζος με τον Twister Shout, τον Ηλίας Σερ και τον Χάρης και ο διαρρίζος με τον Twister Shout, τον Χάρης και ο Ηλίας Σερ είναι στην τέταρτη θέση τώρα. Διαρρίζος πάντοτε Twister Shout, τον Χάρης και Ηλίας Σερ. Και αρχίζουν να αναπτύσσονται. Ο Twister Shout ήδη συμπασβάζει με τον Διαρρίζο. Twister Shout συμπασβάζει, προηγείται αυτή τη στιγμή ο Twister Shout. Διαρρίζος είναι δεύτερος, είναι ο τον Χάρης και ανεβαίνει να πάει και ο Ηλίας Σερ. Διαρρίζος και Ηλίας Σερ τώρα. Διαρρίζος και Ηλίας Σερ. Twister Shout και Ηλίας Σερ. Twister Shout και Ηλίας Σερ. Ο Ηλίας Σερ, χάρη στην πανέξυπνη ανάβαση του Γιάνγκου Πέππου, κερδίζει το κύπελλο μαραθώνος με δεύτερον το Twister Shout, στην τρίτη θέση τον Δον Χάρη και στην τέταρτη τον Διαρρίζο. Και βλέπουμε εδώ τον Ηλία Σερ με τον Γιάνγκο Πέππον, ο οποίος πραγματικά τον έχει τρέξει υπέροχα με χρόνων 2.44-13 μαζί με τον προπονητή του, τον Αντώνη Χατζίπανεϊ, να στέφεται νικητής του κυπέλλου μαραθώνος. Ενώ ο Σακαλής παρεσύρθη από τον αργό ρυθμό του Διάρριζου με τον Twister Shout, και ο πατέρας Χατζίπαναης ο ιδιοκτήτης του, ο κύριος Ηλίας Ονουφρίου, και ο υποπαραγωγός του, ο κύριος Νίνος, και οδηγείται ο Ηλίας Σερ στο χώρο του ζυγιστηρίου. Έχει πληρώσει το απλούν 35 cent και το δίδυμο με το Twister Shout 15 cent.